στην εκπομπή χθες. Μάλιστα. Που πηγαίνει και δίνει πραγματικά τον καλύτερο του εαυτό στην Αμερική και έξω από την Ελλάδα, πάντα είναι ευπρόσδεκτος και πάντα κάνει επιτυχία. Από εκεί και πέρα το θέμα των δολαρίων, ένα πράγμα το οποίο θεωρώ ότι δεν ανακαλύψαμε ξαφνικά την πυρηνίδα, δεν έγινε ξαφνικά τώρα κάτι έτσι, ήθιστε πάρα πολλά χρόνια. Το κάνουν κάποιοι Έλληνες ακόμα, έτσι νιώθουν, έτσι κάνουν. Και να με ενόχλησε και να με ενοχλεί, εννοείται ότι δεν είναι και το πιο ωραίο πράγμα και το πιο τιμητικό να πετάνε δολάρια την ώρα που τραγουδάς, έτσι. Αλλά από εκεί και πέρα, αφού νιώθουν έτσι, τους άφησα. Καταρχήν δεν τα παίρνω εγώ τα λεφτά. Πρέπει να το ξεκαθαρίσω. Όσο για το θέμα της αρπαχτής, με αυτόν που μου το είπε, αυτό θα το απαντήσω κιόλας. Αρπαχτές κάνουν αυτοί που πηγαίνουν και κοροϊδεύουν τον κόσμο. Όταν πηγαίνει εκεί πέρα και δει την ψυχή σου και ρωτήσει αν θέλετε του Έλληνε τη Αμερική, αν ο Ρέμος έκανε παχτή. Θα κάνουμε εκπομπή, θα κάνουμε συνέντευξη και εκεί θα τα πούμε όλα. Face to face, πρόσωπο με πρόσωπο, όπω κάνουν οι άντρε. Ο Γιάννης Κότσιρας είπε ότι είπε το όχι στο The Voice. Παιδιά, είπε ότι έκανε καλά. Να πρέπει να συμφωνούν όλοι με μια απόφαση που παίρνουμε, δηλαδή αυτό θα ήταν και λάθο. Δεν μιλάμε για reality, δεν δείξαμε εδώ πέρα ούτε τι δικέ μα αντιπαλότητε, ούτε των παιδιών τι ψυχικέ αντιπαλότητε. Δείχνανε καθαρά το τι κάνουν πάνω στο τραγούδι και τις φωνητικές δυνατότητες του καθενός. Άμα τον ακούτε τόσο πολύ τον Γιάννη τον Κότσιρα σε ό,τι λέει, δεν μπορεί να κατέβει και στην πολιτική. Η Βόνη είναι και ένας πολύ σημαντικός λόγος που είπα τον και όλα σε αυτή την. Σας έπεισε, ας πούμε. Γιατί το έβλεπε ήδη από το εξωτερικό, το έβλεπε ήδη από τη Γερμανία και. Το ήξερε πάρα πολύ. Γιατί όσοι το βλέπουν, το Voice, το βλέπουν φανατικά. Τι είπε για τον Κότσιρα, δεν κατάλαβα. Αν ακούτε τόσο πολύ τον Γιάννη Κότσιρα, πρέπει να κατέβει και στην πολιτική. Μπιχτούλα ήταν πήθη, λίγο. Σα πήθη. Ναι, ό,τι άμα σα πήθη. Ήταν λίγο μπιχτούλα για τον Κότσιρα. Σα πήθη, σα πήθη. Ήταν λίγο, ναι. Μιχτάρα θα λέγω ότι ήταν. Τα λέει με τον Γκάντι. Θα είναι του χρόνου ο Ρέμος στο Voice. Κανείς από τους